λέγομαι Δημήτρης Σοβατζής, εκπροσωπώ τα δύο μου μπλοκ, το Βιωτικό Περισκόπιο και το Θρύβαλαρ. Είμαι χαρούμενος διότι απόψε εδώ στο κέντρο Γιωργουλάς, στην όμορφη χωροεσπερίδα του Γυμναστικού Συλλόγου Ηρακλής της Στίβας, εμείς οι μαχόμενοι δημοσιογράφοι είμαστε προσκεκλημένοι τιμής Σένεκεν σε ελάχιστη ένδειξη αναγνώρισης της προσφοράς μας, του αγώνα που κάνουμε νυχθημερών για να προβάλλουμε δρόμενα αθλητικά, πολιτιστικά και κοινωνικά του τόπου μας. Είναι πολύ ευχάριστο που το Thiva Shop είναι εδώ, γράφει ιστορία, είναι ευρωπαϊκών προδιαγραφών ιστοσελίδα, με τηλεοπτική κάλυψη, με φωτογραφικό υλικό, με ραδιοφωνικές στο μέλλον εκπομπές. Το Thiva Sport του Σίλα Παύλου, ο Ανέστης Σακύρογλου που ήρθε από την Αθήνα, από το Centra FM, από το stoplektό.gr την ιστοσελίδα και από την εφημερίδα Gold News. Είναι αλήθεια ότι όταν οι σύλλογοι έχουν μάθει να τιμούν δημοσιογράφους και στα εύκολα και στα δύσκολα, μπορεί να πάει μπροστά ο αθλητισμός. Έχει πολιτισμό ο αθλητισμός όταν αυτοί οι οποίοι ηγούνται και θέλουν κάποτε και να εκλεγούν σε πόστα επισήμων φορέων του τόπου, δεν θεωρούν ότι οι δημοσιογράφοι είναι τα πιόνια τους. Είμαι έντιμος, είμαι ειλικρινής. Οι δημοσιογράφοι πρέπει να παρευρίσκονται, να καταγράφουν και τα καλά και τα άσχημα και πάντα καλοπροαίρετα, να κάνουν κριτική, διότι ουδής αλάνδαστος. Και το μήνυμα από αυτή τη συγκέντρωση είναι ότι ο Ηρακλής της Στίβας, με το μυθικό όνομα που είναι ο πρεσβευτής της αρχαίας ιστορίας της πόλης μας σε όλο τον πλανήτη Γη, πρεσβεύει μέσα από τον αθλητισμό, πολιτισμό, ιστορία, παράδοση, κουλτούρα και πάνω απ' όλα μια κυψέλη του αθλητισμού, του μπάσκετ του τόπου μας. ευχαριστούμε πολύ.